Είστε καλά? Πες εσύ, πες, εγώ Λοιπόν, τους δω. χθες έγινε σε όλη την Ελλάδα δημόσιος θυλασμός σε 39 πόλεις, παρακαλώ πάρα πολύ, στο πλαίσιο του 4ου Πανελλαδικού Ταυτόχρονου Δημόσιου Θυλασμού. Έχουμε και πλάνο να δούμε από την εκδήλωση αυτή. Και στην Αθήνα, συγκεκριμένα στο Ζάπιο, 240 γυναίκες θύλασαν τα μωρά τους δημόσια. Μπράβο σε για να όλες τις περάσουν μανούλες ένα που ήταν μήνυμα εκεί. αφύπνισης της ελληνικής κοινωνίας, στήριξη των νέων μαμάδων και να πούμε ότι ο θυλασμός μπορεί να γίνεται δημόσια και δεν είναι κάτι ούτε πρόστιχο, ούτε άσχημο, ούτε διαστητικό, ούτε ταμπού, τέλος πάντων, γιατί θυμόμαστε και πέρσι, πρόπερσι και γίνει ένα θέμα σε ένα δημόσιο χώρο. Ας πούμε, πήγε ένας φύλακας χωρίς να ξέρει ο άνθρωπος. Προφανώς και λέει, κυρία μου, μαζευτείτε γιατί ας πούμε είναι προσβολή της δημοσίας εδούς. Τέλος πάντων, εδώ έχουμε λοιπόν μαμάδες. Καλημέρα σας. Οι οποίες είναι με τα παιδάκια τους. Αυτό το μεγάλο φυλάζει. Έλα τώρα. Έχετε μικρόφωνο, για μια στιγμή τώρα εδώ, γιατί. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσουμε εγώ. όλες τις μανούλες που μπήκαν στη διαδικασία σήμερα να είστε μαζί μας για αυτό το μήνυμα που είναι πολύ πολύ σημαντικό, μαζί με τις αγάπες σας, τις ζωές σας, για να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Το παιδάκι αυτό θυλάζει. Και το θυλάζει μέχρι τώρα. Και έχετε και το μικρούλι. Ναι, και εκείνο. Είναι και τα τρία δικά Θυλάζετε σας. 3 παιδιά. Πόσο καλά κατεβάζετε. Δεν φυλάζει σαν νεογέννητο, τώρα ο Κωνσταντίνος θυλάζει μία φορά τη μέρα. Κάνει όμως, συγγνώμη, τώρα κάνει σε τόσο μεγάλη ηλικία. Είναι μια φυσική διαδικασία για αυτά, δεν είναι κάτι Ναι. το Και extreme. τι σας έχουν πει, ας πούμε, γιατρός, μέχρι ποια ηλικία μπορεί να θυλάζει ο Ο Κωνσταντίνος? Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συστήνει μέχρι τα 2. Μέχρι τα 2. Και γενικά ο μέσος όρος παγκοσμίως είναι τα 4,2 χρόνια. 4,2. Θα μας μέσος πει και όρος. ειδικός. Ναι, θα μας πει και δικός. Θα σας ρωτήσουμε τις μανούλες πρώτα. Εσείς, μια στιγμή θα μας πείτε στη τελευταία, να ρωτήσουμε τις μανούλες πρώτα. Εμένα είναι 3 μηνών 3 μηνών. και θυλάζει αποκλειστικά. Αποκλειστικά θυλάζετε. Έχει παλινδρόμηση και Ναι. με το θυλασμό είναι πολύ καλύτερα. Ηρεμεί, έτσι. Φυσικά. Μάλιστα. Είναι Εσείς. δύσκολη παλιδρόμηση. Εμένα είναι 4,5 μηνών Ναι. και εμεί θυλάζουμε αποκλειστικά. Ναι. Είχαμε τις δυσκολίες μας, δεν παίρναμε βάρος, αλλά με την Κατερίνα τα καταφέραμε. Γιατί δεν παίρνετε βάρος? Δεν ξέρουμε πραγματικά. Μου προτείνανε πολύ να της δώσω ξενογάλα. Τελικά με την Κατερίνα δεν δώσαμε ξενογάλα και τρώμε μόνο από τη μαμά. Μάλιστα. Εσείς. Εμένα είναι η δεύτερη εμπειρία μου θυλασμού. Είναι 3 μηνών τώρα η μπέβα μας και θύλασε πολύ καλά από την αρχή. Όλα καλά. Στην πρώτη μας περίπτωση είχαμε κάποια μικρά προβλήματα. Τι προβλήματα? Υπήρχε μια τροφική αλλεργία στην αγελαδινή πρωτεΐνη Ναι. και υπήρχαν δυσκολίες, αλλά τις ξεπεράσαμε, πήγε καλά και θύλασε 18 μήνες. Είχε να κάνει και με τη διατροφή σου. Είχε να κάνει απόλυτα με τη διατροφή μου, γιατί δεν έπαιρνε ξενογάλα το μωρό. Οπότε έκανα εγώ ειδική διατροφή και το ξεπέρασε και πήγαμε πολύ καλά. Ξέρω γάλα γιατί δεν έπαιρνε. Δεν υπήρχε λόγος. Α, δεν θέλατε. Ναι, Όχι ναι, ότι ναι. Ήταν αλλεργικό σε όλα τα. Όχι. Ήταν Άρα αλλαγικό από τις τροφές που κατανάλωνα προσωπική σου εγώ. απόφαση να συνεχίσεις. Προσωπική μου και με την ενίσχυση την πολύ πολύ Καλά, η σημαντική της Κατερίνα Κατερίνας, τα Χαλίδου καταφέραμε είναι πολύ καλά. πολύ Ωραία. γνωστή σε αυτό το θέμα και φαντάζομαι έχει βοηθήσει πολλές μανούλες. Προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ. Εγώ αυτό που λέω πάντα είναι ότι είναι κάτι το οποίο η μαμά πρέπει να το έχει πάρει απόφαση από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή, το εάν θέλει. είσαι αποφασισμένη, σίγουρα θα τα καταφέρεις. Οπωσδήποτε. Η θέληση είναι το πρώτο. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι η υποστήριξη, αλλά σίγουρα να είμαστε και λίγο ακριβείς σε αυτά που λέμε, γιατί υπάρχει ένα κενό λίγο στους επαγγελματίες υγείας στη στήριξη. Αν και τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια πολύ καλή διάθεση. Και αυτό το αναφέρω γιατί ας πούμε, η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας και η UNICEF είχαν πολύ σοβαρούς λόγους που θεσμοθετήθηκε το θέμα με το Baby Friendly Hospital που έχει να κάνει με την πρωτοβουλία για τα φιλικά προς τα βρέφη νοσοκομεία. Υπάρχουν 10 βήματα που και προϋποθέσεις που πρέπει να τηρούνται για να έχουμε καλύτερα στατιστικά. Γιατί διεθνώς υπάρχουν θέματα. Ας πούμε, στην Αμερική το θέμα του μη θυλασμού εξελίσσεται σε κρίση δημόσιας υγείας. Τα στατιστικά ας πούμε, δείχνουν ότι ασθένειες παιδικές οι οποίες θα μπορούσαν να αποφευχθούν με το μητρικό θυλασμό κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτό που έθιξε πριν ο Γιώργος σχετικά με την ηλικία, το μέχρι πότε. Τι απάντηση δίνεται? Η απάντηση επίσημα ας πούμε, από το Παγκόσμιο Δηλαδή τα Οργανισμό 3,5 χρόνια Υγείας τώρα εδώ που είναι ο Κωνσταντίνος δεν είναι λίγο μεγάλη ηλικία, ας πούμε? μπορεί να σοκάρει είναι μεν. Σοκάρει λίγο, γιατί είναι ολόκληρο αγόρι. Στην εποχή μας. Παλιά δεν σώκαρα όμως. Μέχρι πότε θύλαζαν παλιά. Ακριβώς. Πριν το 50 αν πάμε. Πάρτε ένα μικρόφωνο κορίτσια για να το έχετε όταν μιλάει Η κάποια. μητέρα σου μέχρι τα 4 σε θύλαζε. Τι? Μίλα κανονικά, μίλα. Η μητέρα μου με θύλασε μέχρι 7 ή 8 μηνών. Μετά έπρεπε να γυρίσει στη δουλειά, δεν ήξερε τότε για θύλαστρα και τέτοια. Ο πατέρας μου θύλασε μέχρι τα 4. Ο πατέρας σου, όπως ναι. και οι αδελφές του.
Παλιά ήταν Αυτό ήταν αλλιώς. το φυσιολογικό. Τώρα γιατί μας ξενίζει? Ουσιαστικά αυτό που συμβαίνει είναι ότι κάποιες γενιές έχουν χαθεί. Δηλαδή, μετά τη δεκαετία του 50 που άρχισε να μπαίνει επιθετικά το μάρκετινγκ με τα γάλατα, οι μητέρες έπρεπε να πάνε στη δουλειά. Χάθηκε και αυτή η εικόνα. Δηλαδή, δεν βλέπουμε μια γυναίκα να θυλάζει μέχρι να φτάσουν να γίνουν εμείς μητέρες. Γιατί και αυτό ουσιαστικά έχει να κάνει και με το θέμα της τέχνης, αλλά και της πρακτικής υποστήριξης. Είναι ξένο σαν εικόνα δηλαδή στην Ελλάδα. Ακριβώς. Δηλαδή στις χώρες που αλλάζουν πολύ, όπως ο Καναδάς, οι Σκανδιναβικές, έχουν αρχίσει οι Γάλλοι, Άγγλοι, Ιταλοί, που υπάρχουν πολλά baby friendly, είναι φυσιολογικό να θυλάζει έναν νήπιο, ας πούμε. Μέχρι Παρ' όλα ποια αυτά, ηλικία, ας πούμε? ακριβώς, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τι λέει? Υγείας λέει 6 μήνες αποκλειστικά και μέχρι 2 χρόνια και πλέον μπορεί να συνεχιστεί ανάλογα πόσο θέλει η μητέρα με το παιδί. Δηλαδή τα πάει? πλεονεκτήματα και από ανθρωπολογικής Μπορεί να φτάσει απόψεως. μέχρι 10 χρονών δηλαδή. 10 χρόνια δεν έχει συμβεί αυτό, γιατί έχει να κάνει και με τις ανθρωπολογικές μελέτες με τα δόντια, με βάση τα θηλαστικά, που φαίνεται και από αναφορές στη βίβλο και αρχαία συγγράμματα ότι θυλάζανε. Δηλαδή αυτό που λέμε, ας πούμε, ήταν και λίγο παραπάνω από 4 χρόνια. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι θυλάζει όλη μέρα. Δηλαδή, Αλλάζει ακούγεται μετά τώρα κάπου. και τροφές στο παιδί, Ακριβώς, αρχίζει ναι. τις κρέμες, σταματάει να Είναι πολύ πίνει για μόνο ψυχολογικούς λόγους ότι γίνεται λίγο μωρό, ας πούμε, για λίγο. Αντλεί, ας πούμε, δυνάμεις και στήριξη και ξανά. Δεν υπάρχει που πίνει νερό, συγγνώμη. Είναι φοβερός ο Φόβηρας. Πόσο είναι ο δεύτερος? 27 μηνών. Αγάπη μου. Μάλιστα, έχετε μόνο από ένα παιδί εσείς και εσείς? Η πρώτη εμπειρία? Σε μένα ήταν δύσκολα στην αρχή. Πόναγα πάρα πολύ. Δεν έχει μικρόφωνο, οπότε δεν ναι. ακούγεται, κυρία. Ήταν δύσκολα. Είχε πληγωθεί το στήθος μου, δεν μπορούσα να θυλάσω. Είχα φοβηθεί ότι θα πάθω μαστίτιδα, αλλά είχα μια φίλη η οποία επειδή το είχε πάθει μου είπε: Φέρε την Κατερίνα, μου λέει, να σε βοηθήσει. Ναι. Οι 40 πρώτες μέρες έκλαιγα. Και μετά έγινε μια απόλαυση. Ο θυλασμός, άλλο πράγμα. Δηλαδή, είχα πει 3 μήνες, η Κατερίνα μου έλεγε για 6, της έλεγα αποκλείεται και έχουμε φτάσει στους 4,5 και δεν το σταματάω τώρα. Δηλαδή, είναι πολύ ωραία. Ναι. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε Ωραία. πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, Ευχαριστούμε εύχομαι πάρα το πολύ. καλύτερο. Λοιπόν, τώρα θα πάμε σε ένα θέμα που για μένα είναι πάρα πολύ ωραίο και σημαντικό, γιατί είναι μαθήματα ζωής, τα οποία μας δίνει ο Μιχάλης Σαΐτης,